γέννησε την επιθυμία να πραγματοποιήσει αυτό το ταξίδι στη Νότια Αμερική? Έχω ταξιδέψει σχεδόν σε όλη την Ευρώπη, στο βόρειο κομμάτι της Αφρικής, στην Ασία, και εκείνο που μου έλειπε ήταν η Αυστραλία και η Νότια Αμερική. Η Νότια Αμερική είχε κάτι διαφορετικό, γιατί είναι ισπανόφωνη, είναι πιο αλέγκρος ο κόσμος, και με εξητάριζε το γεγονός να οδηγήσω στη Νότια Αμερική και να φτάσω μέχρι το τέλος του κόσμου, στη γη του πυρός. Αυτό ήταν μια επιθυμία η οποία ορίμασε μέσα στα χρόνια. Έφτασε η στιγμή που είχα τη δυνατότητα να το κάνω, οπότε άρχισα να σκέφτομαι με ποιους θα ταξιδέψω μαζί. Σκεφτόμουν ποιος αριθμός ήταν ικανοποιητικός για να είναι ευέλικτο το ταξίδι. Είχα καταλήξει σε 4 άτομα, αλλά κατόπιν σκέφτηκα ότι ίσως ήμασταν πολλοί 4, οπότε οι 2 θα ήταν ένας πολύ καλός συνδυασμός για να κάνουμε ένα μεγάλο ταξίδι, αρκετά χιλιόμετρα και ένα χρονικό διάστημα μεγάλο για τα δεδομένα των ταξιδιών που έχουμε κάνει όλοι πρωτήτερα. ¿Cómo? ¿Le tanteé un cachito el vehículo? ¿Así? ¿Algún tipo de frutas? No. Τέλεια. Βέβαια, αν και ακούγεται πάρα πολύ ελκυστικός ο προορισμός και το ταξίδι, αυτό σημαίνει ότι απαιτεί και μια πολύ μεγάλη προετοιμασία για ταξίδι. Να μας πεις 2 λόγια, τι χρειάζεται να προσέξει ένας μηχανόβιος, ένας αναβάτης για να προετοιμαστεί να κάνει εδώ και μεγάλο ταξίδι? Να πω ότι ταξίδεψα μαζί με τον Σταύρο το Δέρδα, ο οποίος είναι φίλος μου. Ξεκινήσαμε 1 χρόνο πριν να προετοιμάζουμε το ταξίδι. Είχε προαποφασιστεί ότι θα πάμε χειμώνα δικό μας για να είναι καλοκαίρι στη Νότια Αμερική, γιατί αλλιώς δεν θα μπορούσε να γίνει το ταξίδι. Και η Παταγωνία ήταν ένα σημείο που θα έπρεπε να το περάσουμε καλοκαίρι για να φτάσουμε στη γη του πυρός, αλλιώς δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε το ταξίδι. Ξεκινήσαμε 1 χρόνο πριν, οργανωθήκαμε, είδαμε τι απαιτήσεις έχει ένα τέτοιο ταξίδι σχετικά με τη μεταφορά των δικών μας μοτοσυκλετών. Αναζητήσαμε χορηγούς για ένα ταξίδι το οποίο μπορώ να πω είναι πολύ δάπανο, και υπήρχαν πολλοί που ενθουσιαστήκανε με το εγχείρημά μας και βοηθήσανε με χορηγίες, ούτως ώστε να φτάσουμε σε ένα σημείο να μπορούμε να διαχειριστούμε το κόστος του ταξιδιού. Τέλεια, μια χαρά. Τώρα, όσον αφορά το γεωτουριστικό κομμάτι του ταξιδιού, φαντάζομαι ότι είχατε κάνει μια έρευνα αρκετά ενδελεχή, ώστε να καταλήξετε πού θέλετε να πάτε. Δηλαδή συγκεκριμένες περιοχές ή προορισμούς μέσα από όλες αυτές τις χώρες που περάσατε. Μπορείς να μας πεις 2 λόγια γι' αυτό? Ξεκινήσαμε, βασικά οι μοτοσυκλέτες σταλθήκανε με πλοίο. Ήταν την εποχή που το ψάξαμε και με την εμπειρία τη λίγωστη που είχαμε τότε, θεωρήσαμε ότι ήταν το πιο οικονομικό. Ήταν όμως χρονοβόρο, χρειάστηκε περίπου 1 μήνα για να φτάσουν οι μοτοσυκλέτες από τον Πειραιά στο Μπουένος Άιρες. Προμηθευτήκαμε βέβαια χάρτες, βγάλαμε τη διαδρομή, υπολογίσαμε τις μέρες. Είχαμε δει αρκετά βίντεο από ταξίδια που είχαν κάνει άλλοι στη Νότια Αμερική, στην Παταγωνία, είχαν φτάσει στη γη του πυρός. Είδαμε και διαβάσαμε τι δυσκολίες υπήρχαν σχετικά με τα χιλιόμετρα αυτά και προετοιμαστήκαμε ούτως ώστε να είμαστε έτοιμοι όταν φτάσουμε εκεί να ξεκινήσουμε και να ολοκληρώσουμε το ταξίδι. Muy bien. ¿Todo bien?
Καλησπέρα. 21 του Δεκέμβρη σήμερα, ημέρα Παρασκευή. Έχει φτάσει εδώ στην Αργεντινή 9 παρά 10 το βράδυ και δεν ήρθε το τέλος του κόσμου. Οι μάγια είπαν ψέματα. Να δούμε τι μούτρα θα κυκλοφορήσουν το 2013. Εμείς ήρθαμε εδώ πέρα για να δούμε το τέλος του κόσμου κοντά από την άκρη του κόσμου και τίποτα. Τέλος πάντων. How are you doing today? Oh, Ushuaia? sí. Τώρα, όσον αφορά περιοχές, δηλαδή, φαντάζομαι περάσετε από Αργεντινή, Χιλή, είχατε αποφασίσει από πριν ποιες θα επισκεφτείτε ή απλά είχατε κάποιες συγκεκριμένες και όπως πήγαινε το ταξίδι? Ήταν συγκεκριμένο το πλάνο από τη στιγμή που φύγαμε εδώ πέρα. Βέβαια, μικροαλλαγές γίνανε και ακόμα και την τελευταία στιγμή πριν ξεκινήσουμε, γιατί προσθεθήκανε κάποια μέρη τα οποία από τύχη τα μάθαμε τελευταία στιγμή ότι υπήρχαν κοντά στη διαδρομή μας. Όπως η Καπίγιας Δεμαμόλ που είναι οι σπηλιές από μάρμαρο και είναι στη Χιλή, θα πηγαίναμε παράλληλα χωρίς να ξέρουμε ότι υπάρχει αυτό το σημείο. Όμως από πληροφορίες από ένα φίλο είδα ότι ήταν κοντά στη διαδρομή μας, οπότε αναπροσάρμοσα το ταξίδι για να περάσουμε και από εκεί. Ποιος ο λόγος που επέλεξες τη δική σου μηχανή και δεν επέλεξες να νοικιάσεις εκεί? Καταρχήν είναι διαφορετικό το συναίσθημα να είσαι με τη δικιά σου μοτοσικλέτα κάπου μακριά και να το ζεις με τη δικιά σου μοτοσικλέτα. Θα μπορούσαμε να νοικιάσουμε μοτοσικλέτες ή από το Σαντιάγο ή από το Μπουένος Άιρες και να κάνουμε όλο αυτό το ταξίδι. Αλλά το συναίσθημα και μόνο, και δεν μιλάω για το κόστος γιατί σίγουρα είναι ακριβό να νοικιάσεις μοτοσικλέτες εκεί. Το συναίσθημα και μόνο ότι κάνεις ένα τέτοιο ταξίδι πάνω στη δικιά σου μοτοσικλέτα είναι μοναδικό. Και πώς είναι όμως και το συναίσθημα να ξέρεις ότι βρίσκεσαι τόσο μακριά από τη χώρα σου και εκπληρώνεις ουσιαστικά ένα όνειρο, έναν στόχο? Τι επίγευση δηλαδή σου αφήνει όλο αυτό? Είναι σαν να βάζεις ένα μικρό παιδί μέσα σε ένα λούνα πάρκ, σε μια παιδική χαρά. Είναι απίστευτο. Δεν περιγράφεται με λέξεις, λογικό. Δεν περιγράφεται. Λογικό. Δηλαδή, περιμέναμε κάθε πρωί να ξυπνήσουμε και να ξεκινήσουμε πάλι τη μέρα να ανακαλύψουμε καινούρια μέρη μέχρι να φτάσουμε στη γη του Πυρός. Το όλο συναίσθημα ότι διασχίζουμε την Παταγωνία που ακούγαμε από παιδιά, Παταγωνία, ξέρω εγώ, μας φαινόταν ένας τόπος μακρινός, μαγικός και αυτά, και να που βρεθήκαμε εκεί με τις μοτοσικλέτες δικές μας και διασχίζαμε αυτό το σημείο του πλανήτη. Αν κάποιος αποφασίσει στο εγγύς μέλλον να κάνει ένα παρόμοιο ταξίδι, πόσο μάλλον στην Παταγωνία, τι συμβουλές θα του δώσεις και τι πρέπει να προσέξει? Σίγουρα αν αποφασίσει να κάνει το ταξίδι με τη δικιά του μοτοσικλέτα, θα του πρότεινα να ψάξει περισσότερο, γιατί πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή μπορεί να την στείλει αεροπορικός και με λιγότερα χρήματα από ό,τι πληρώσαμε εμείς τότε για να τη στείλουμε με πλοίο, και θέλει πολύ καλή προετοιμασία. Πολύ καλή προετοιμασία. Οποιοςδήποτε κάνει αυτό το ταξίδι, ποια μέρη πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφθεί στην Παταγωνία? Κοίταξε να δεις, εμείς κατεβήκαμε από τη Ρούτα 3, διασχίσαμε την Παταγωνία και κατεβήκαμε μέχρι τη γη του Πυρός. Σε αυτή τη διαδρομή λοιπόν ένα μέρος που δεν πρέπει να χάσει με τίποτα είναι η Χερσόνησος Βαλντές, όπου είναι το Πουέρτο Μαδρίν εκεί, και κάθε χρόνο μαζεύονται πολλά θαλάσσια θηλαστικά για να γεννήσουν και μπορείς να δεις φάλαινες, φώκες, θαλάσσιους ελέφαντες, πιγκουίνους. Η πανίδα είναι τρομερή. Κατεβαίνοντας σίγουρα θα περάσει από τα στενά του Μαγκελάνου, δεν μπορεί αλλιώς να πλησιάσει μέχρι την Ουσουάια. Και κατεβαίνοντας, η Ουσουάια είναι η νοτιότερη κατοικημένη πόλη του πλανήτη.
και είναι ένα σημείο που είσαι μια ανάσα από την Ανταρκτική. Αυτό μέχρι εκεί. Το κατέβασμα από βορρά προς νότο δηλαδή. Και για τη γη του Πυρός, τι έχεις να μας πεις? Η γη του Πυρός, καταρχήν την ανακάλυψε ο Μαγκελάνος και ονομάζεται γη του Πυρός γιατί φτάνοντας από μακριά βλέπανε τις φωτιές των Ιθαγενών, οπότε η ονομασία ήταν η γη του Πυρός, Tierra del Fuego στα ισπανικά. Εκεί πήραμε το βάπτισμα του Πυρός σχετικά με το να οδηγούμε σε χώμα, σε χωμάτινη επιφάνεια. Φτάσαμε στην Ουσουάια και κάναμε το ταξίδι, το tour με πλοίο στο κανάλι Beagle. Η επίσκεψη στο Εθνικό Πάρκο Μπαχία Λαπατάια είναι ένα από αυτά που πρέπει να κάνει κάποιος που θα φτάσει μέχρι εκεί πέρα. Και υπάρχουν πάρα πολλές δραστηριότητες στην περιοχή, όπου εμείς δεν είχαμε δυνατότητα να τις ζήσουμε, γιατί ήταν περιορισμένος ο χρόνος μας. Μετά τη γη του Πυρός, ποια διαδρομή ακολουθήσατε? Ανεβήκαμε πάλι βόρεια και περάσαμε πάλι τα στενά του Μαγκελάνου και στο ύψος του Ρίο Γκαγέγος ξεκινήσαμε να οδηγούμε στη Ρούτα 40 από Ανατολή προς Δύση βασικά και αρχίσαμε να παίρνουμε γεύση από τη Ρούτα 40. Η Ρούτα 40 είναι ένας από τους μεγαλύτερους δρόμους στον πλανήτη και μήκος 5.200 χιλιόμετρα περίπου και το μεγαλύτερο κομμάτι είναι σε άγωνο μέρος στην Πάμπα και εκτείνεται μέχρι βόρεια στη Βολιβία. Εμείς κάναμε ένα κομμάτι της διαδρομής αυτής, αλλά στη Ρούτα 40 πραγματικά δοκιμάζεις τις αντοχές σου σαν αναβάτης. Ήταν δύσκολο, υπήρχε περίπτωση μάλλον που θα μπορούσε να ξεμείνεις από καύσιμα, αν και οι δικές μας μοτοσυκλέτες είχαν μεγάλη αυτονομία. Και αυτό γιατί είναι πολύ αραιά οι σταθμοί ανεφοδιασμού. Υπήρχε περίπτωση λοιπόν οι σταθμοί ανεφοδιασμού να μην είχαν καύσιμο, οπότε θα έπρεπε να περιμένεις 2 και 3 μέρες μέχρι να ανεφοδιαστούν για να συνεχίσεις το ταξίδι σου. Ευτυχώς δεν είχαμε κάποιο θέμα σχετικό και όλο το ταξίδι ήταν στη Ρούτα 40 και γενικώς όλο το ταξίδι στην Νότια Αμερική ήταν απροβλημάτιστο σχετικά με τον ανεφοδιασμό. Κάποιο απρόπτο που συνέβη κατά διαδρομή? Ένα απρόπτο που μπορώ να θυμηθώ τώρα ήταν ότι ένα ζευγάρι τελωνιακών σε ένα τελωνιακό σταθμό που περνάγαμε από Αργεντινή προς Χιλή και μάλιστα είχε ελληνικό όνομα, λεγόταν Δωροτέα, δηλαδή Δωροθέα. Ένα ζευγάρι τελωνιακών μου έκλεψε τη φωτογραφική μου μηχανή. Και πότε το κατάλαβες? Όταν στο σταθμό εκεί, όταν ήταν το ζευγάρι αυτό και ο Σταύρος και εγώ και κάποια στιγμή όταν ξανάβαζα τα πράγματα μου μέσα αναζήτησα τη μηχανή και δεν ήταν. Δεν υπήρχε άλλος κόσμος έξω, ήμασταν μεταξύ μας. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό, φαντάζομαι. Δεν μπορούσα να πω τίποτα γιατί ψάχτηκα βέβαια ευγενικά, αλλά δεν μπορούσα να πω τίποτα γιατί θα μπορούσαν να μας κρατήσουν και 3-4 μέρες. Είναι λεπτές οι ισορροπίες. Ποια είναι τα ενδιαφέροντα σημεία, οι προορισμοί στην Ρούτα 40? Η Ρούτα 40 από μόνη της είναι ένας προορισμός, αλλά ανεβαίνοντας και μπαίνοντας και στη Χιλή, που είναι παράλληλα με τη Ρούτα 40, μπορεί κάποιος να επισκεφτεί το Εθνικό Πάρκο Torres del Paine, το οποίο είναι ένα εκπληκτικό μέρος του πλανήτη, με βουνά, λίμνες, παγετώνες, μπορεί να συναντήσει τα πάντα. Είναι προστατευόμενο από την UNESCO. Επίσης, ανεβαίνοντας βόρεια, μπορεί να μπει στο Ελ Καλαφάτε και να πάει στον παγετώνα Περίτο Μορένο που είναι κοντά,
Είναι ένας από τους μεγαλύτερους παγετώνες στον πλανήτη. Είναι εκπληκτικό το θέαμα. Πραγματικά είναι κάτι που από μόνο του είναι ταξίδι ζωής. Μπορεί να πεις μόνο γι' αυτό. Πιο βόρεια είναι το πιο πολύ φωτογραφημένο βουνό στον κόσμο, το Fitzroy, δίπλα από την πόλη Ελτσαλτέν. Και ανεβαίνοντας η Ρούτα 40 έχει πάρα πολλά να δεις, απλώς ξεφεύγεις από τα όρια της Παταγωνίας και ανεβαίνεις πιο πάνω στην ενδοχώρα της Αργεντινής και της Χιλής. Σε παλαιότερη συζήτησή μας μου έχεις αναφέρει την καρετέρα Αουστράλ. Τι το ιδιαίτερο έχει? Η καρετέρα Αουστράλ στη Χιλή, γιατί είναι στη Χιλή, είναι τελείως διαφορετική από την οδήγηση στην Ρούτα 40. Η καρετέρα Αουστράλ είναι και αυτή, το μεγαλύτερο μέρος της είναι χωμάτινο, αλλά το τοπίο αλλάζει δραματικά από αυτό που βλέπεις στη Ρούτα 40 με αυτό που βλέπεις στην καρετέρα Αουστράλ. Οδηγώντας στην καρετέρα Αουστράλ, λοιπόν, περνάς μέσα από παρθένα τοπία. Υπάρχει τρομερή βλάστηση σε αντίθεση με τη Ρούτα 40 που είναι ξεροτοπίο, και βλέπεις βουνά, βλέπεις τον Ειρηνικό, βλέπεις παγετώνες πάνω σε βουνά, περνάς μέσα, μπορώ να τα πω, τροπικά δάση. Είναι αυτό που βλέπει το μάτι, είναι απίστευτο, δεν το χορταίνεις. Οδηγείς και δεν χορταίνεις να βλέπεις τη φύση. Τι κρατάς από όλο αυτό το ταξίδι? Εκείνο που θα μου μείνει είναι η ανυπομονησία που είχα πριν ξεκινήσω το ταξίδι για να φτάσω στο Buenos Aires και να ξεκινήσω. Όλα αυτά τα μέρη που είδα δεν θα σβηστούν ποτέ από το μυαλό μου.
Το γεγονός ότι έφτασα στο τέλος του κόσμου ήταν εκπληκτικό. Ότι βρέθηκα μια ανάσα από την Ανταρκτική. Ότι οδήγησα σε αυτούς τους δρόμους και δοκίμασα τις αντοχές μου. Ότι γνώρισα αυτό το λαό της Νοτιού Αμερικής που ήταν φιλικά διακείμενος προς εμάς τους Έλληνες, φιλόξενοι, υπέροχος κόσμος. Το φαγητό τους ήταν υπέροχο. Δεν μπορώ να πω, δεν έχω λέξη για τα ψητά, για το κρασί τους. Η Παταγωνία είναι μια εμπειρία η οποία θα μου μείνει όσα ταξίδια και να κάνω. Είναι μια εμπειρία που θα μου μείνει χαραγμένη στο μυαλό.